Τα δημοτικά σχολεία στον Εύρο κλείνουν γιατί δεν υπάρχουν παιδιά. Και όπου κλείνει ένα σχολείο υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Πρωταθλήτρια η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης στο κλείσιμο των σχολείων. Κατέβασαν ρολά 32 δημοτικά νηπιαγωγεία σε Εύρο, Ροδόπη και Ξάνθη. Στον Εύρο, κυρία Υφυπουργέ, κλείσαν 9 σχολεία. Το δημογραφικό που θέλετε να το λύσετε εσείς και το λύνετε. Δημοτικό σχολείο Ασπρονερίου στο Διδημότυχο, Δημοτικό σχολείο Λεπτής στην Ορεστιάδα, νηπιαγωγείο Λακώματος στη Σαμοθράκη, νηπιαγωγείο Πέπλου στην Αλεξανδρούπολη, νηπιαγωγείο Σιδηρού Σοφλή, νηπιαγωγείο Σοφικού Διδημότυχο, ειδικό δημοτικό σχολείο Διδημοτύχου, 13ο Δημοτικό σχολείο Αλεξανδρούπολης και το μειονοτικό σχολείο Αύρας. Πανελλαδικά έχουν κλείσει 700 σχολεία γιατί δεν υπάρχουν παιδιά. Από εδώ και πέρα τι να συζητήσουμε περαιτέρω? Να συζητήσουμε περαιτέρω ότι πάμε καλά στην Ελλάδα και παίρνετε παιδευτικές βαθμίδες, ότι τα οικονομικά είναι πάρα πολύ ωραία και πάμε σωστά, είμαστε στο σωστό δρόμο? Όχι μόνο σε νησιωτικές και ακριτικές περιοχές κλείνουν σχολεία, αλλά και στην Αττική. Αυτά τα στοιχεία είναι από το Υπουργείο Παιδείας, δεν είναι της ελληνικής λύσης. 77 σχολεία έχουν κλείσει στην Αττική. Την τελευταία 7 ετία από τότε που κυβερνάτε, ο μαθητικός πληθυσμός στα δημοτικά έχει μειωθεί κατά 111.388 παιδιά. Να συνεχίσουμε. Συνολικά σε πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, το 2025-2026 θα φοιτήσουν περίπου 1.210.000 παιδιά, ενώ το 18-19 φοιτήσαν 1.363.912 παιδιά. Συγκεκριμένα σε αυτό το σχολικό έτος, από τις 13.478 σχολικές μονάδες και στις δύο εκπαιδευτικές βαθμίδες, οι 714 δεν θα λειτουργήσουν λόγω έλλειψης παιδιών.